φορά εγώ, πριν πάω πάντα θάλασσα, εγώ πάντα πάω να αγοράσω πατατάκια. Έτσι όπως πήγαινα να αγοράσω εγώ πατατάκια, είναι δύο τσιγκανοοικογένειες έξω από το Βασιλόπουλο. Πάω εγώ, ήταν μια 16χρονη με ένα μωρό. Με ρωτάει, μπορείς να αγοράσεις ένα γιαούρτι για το μικρό? Εγώ δεν έδωσα σημασία και πήγα, συνέχισα, μπήκα μέσα. Πάω εγώ, αγοράζω πατατάκια, λέω καημένα, δεν με ενδιαφέρει, δεν δίνω σημασία σε τσιγκάνους. Δεύτερον, εγώ πήγα μετά, πάω έξω, βλέπω έναν να αφήνει μια εξάδα με μεγάλα νερά. Ούτε καν που ακούπησε το πάτωμα, βγήκανε δύο μικρά τσιγκανάκια μαύρα και πήραν τα νερά. Ούτε καν που ο άνθρωπος άφησε κάτω τα νερά. Μόλις έφυγα, πήγανε κάτι τσιγκανάκια σε αμάξια να ζητιανέψουν και οι άλλα λεφτά. Ζήσανε αυτοί καλύτερα. Ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.